Θα είναι ο Νίκος Κωνσταντινίδης, δάσκαλος, συγγραφέας, μελετητής της ιστορίας του ΚΑΤΣ, έχει γράψει και τα αντίστοιχα βιβλία. Στη συνέχεια θα μας μιλήσει ο Ηλίας Τριανταφυλλίδης, φιλόλογος, ανιψιός του ήρωα Βλαδίμηρου Τριανταφύλλου, ο οποίος σήμερα ζει στη Βέρεια. Θα ακολουθήσει με μια σύντομη παρέμβαση η Βαλέρια Τριανταφυλλίδη, δικηγόρου συγγενής εξαίματος. Ο Θανάησιος Στυλίδης, δικηγόρος, ερευνητής και λιράρης και μαθητής του Ηλία Τριανταφυλλίδη, θα μας μιλήσει για την προσωπικότητα, τι έγινε και τι δεν έγινε, γιατί δεν τον ξέρουμε τόσο πολύ ή όχι και ποιοι ήταν οι λόγοι. Και στο τέλος θα κάνει μια σύντομη παρέμβαση ένας άλλος ογκόληθος της Κοντιακής Ιστορίας και Γενοκτονίας, μελετητής αλλά και της Σοβιετικής Ένωσης, ο Κώστας Οφολιάδης, ομότιμος καθηγητής νεότερης ιστορίας του Πανεπιστήμιου Δυτικής Μακεδονίας. Θα πούμε δύο λόγια για τον βιογραφικό του Νίκου του Κωνσταντινίδη, ο οποίος θα είναι ο πρώτος μας ομιλητής. Είναι αυτός ο οποίος βρίσκεται, όπως είπε και ο πρόεδρος, πίσω από όλη αυτή την ιστορία. Εμείς που έχουμε καταγωγή από την Ματσούκα, συνήθως ζήσαμε και ο ελληνισμός έζησε με τους πρόσφυγες της Ματσούκας, που στις δύσκολες στιγμές κράτησαν την ποντιοσύνη και στη μουσική και στην ιστορία, έγραψαν πάρα πολλά πράγματα. Τώρα έρχεται μια νέα γενιά, ανάμεσα σε αυτούς και ο Νίκος Κωνσταντινίδης, ο οποίος αναδεικνύει τους Καρσλίδες και το Καρς τα τελευταία χρόνια με τον δικό του τρόπο. Γεννήθηκε στο Κορίνθη του Κυρκής, είναι πτυχιούχος της Παιδαγωγικής Ακαδημίας της Στοκχόλμης και εργάστηκε ως δάσκαλος μητρικής γλώσσας στη Σουηδία με Έλληνες μαθητές. Υπήρξε αναγνωρισμένος διερμηνέας από το Σουηδικό κράτος και μεταφραστής του ελληνικού προξενείου Στοκχόλμης. Διετέλεσε πρόεδρος του Συλλόγου Ελλήνων Εκπαιδευτικών Σουηδίας, πρόεδρος της ελληνικής κοινότητας Νορτσέπιν, εκπρόσωπος των μεταναστών στο Μεταναστευτικό Συμβούλιο του Δήμου Νορτσέπιν και δάσκαλος για διερμηνείς και μεταφραστές σε θέματα γλωσσικής ορολογίας. Συνέγραψε 3 σουηδοελληνικά λεξικά με αντικείμενο τη νομική, την ιατρική και σχολική ορολογία και δημοσίευσε πληθώρα άρθρων στο ελληνικό μεταναστευτικό τύπο της Σουηδίας. Το 2019 βραβεύτηκε με το πρώτο βραβείο από το Υπουργείο Παιδείας της Ρωσίας, λαμβάνοντας μέρος σε ανοιχτό διεθνή διαγωνισμό με άρθρο που έφερε τον τίτλο «Η Ελληνίδα γυναίκα στα χρόνια της Αντίστασης». Έγραψε μαζί με την κόρη του Αρχόντισσα, την Αρχοντούλα Κωνσταντινίδου, φιλόλογο και πιστοποιημένη εκπαιδεύτρια Κοντιακής διαλέκτου, τα βιβλία «Οι ρίζες μας», «Πόντος», «Κάφκασος», «Χορήγη Κυρκής» και «Ιχνηλατώντας τις ρίζες μας στο Κάρς του Καυκάσου». Τα βιβλία αυτά είναι εξαντλημένα, τυχεροί όσοι τα είχαν πάρει. Το τελευταίο βιβλίο του συγγραφέα εκδόθηκε το 2024 από τις εκδόσεις Αφή Κυριακίδη και φέρνει τον τίτλο «Δακρυσμένα χρώματα», που έλαβε επίσης άριστες κριτικές. Η προέκδοση είναι το νέο του βιβλίου «Η ακτίδα μέσα από τα χαλάσματα». Ο Νίκος Κωνσταντινίδης επί σειρά ετών αρθρογραφεί στις εφημερίδες Ειδήσεις του Κυρκή στην Πρωινή, καθώς και στην εφημερίδα Εύξηνος Πόντος, γι' αυτό το γνωρίζω πολύ καλά τα τελευταία χρόνια και συμπληρώνουμε ένα στον άλλο σε αυτά τα θέματα. Νίκο Κωνσταντινίδη, ο λόγος εσένα. Καλησπέρα σε όλους. Θα συνεχίσω από την τελευταία λέξη του τελευταίου τραγουδιού, που ήταν η λέξη ελευθερία. Η λέξη ελευθερία περιέχει μέσα της τον έρωτα. Είναι από το ελεύθερο άγνοιας και στο βαθύ σκοτάδι της αμάθειας αναγκασμένος να ξαναζεί τα ίδια και τα ίδια, καθώς αγνοεί το εθνικό και το πολιτισμικό παρελθόν του. Η ιστορία ως λέξη ενοιολογικά και ετυμολογικά σημαίνει γνώση. Σημαίνει ένωση και συνέχιση του ανθρώπου με το ιστορικό του παρελθόν, το θεμελιωμένο βαθιά στα ριζώματα της μνήμης του και διαποτισμένο από τα νάματα της ψυχής του. Όταν αναφερόμαστε στη λέξη ήρωας, καλό είναι να γνωρίζουμε ότι η λέξη αυτή είναι μοναδική και ελληνική σε όλο τον κόσμο. Από την εποχή του Ομήρου, γεγονός που την προσδίδει
ακόμα μεγαλύτερη αξία και πως όλα τα έθνη της γης που την έχουν πολιτογραφήσει στο λεξιλόγιο τους έχουν κρατήσει και τη δασία της λέξης. Γι' αυτό και η λέξη ήρωας προφέρεται με το λατινικό H μπροστά και λέμε hero, όπως λέμε Χαγία Σοφία είναι η δασία, όπως λέμε Χέρκουλες, όπως λέμε Χελάς. Δυστυχώς οι Έλληνες έχουν καταργήσει τα πνεύματα και δυσκολευόμαστε τώρα να προβαίνουμε στην ατιμολογική αναγνώριση των δικών μας των λέξεων. Η λέξη εφημερίδα είναι, επειδή έχω δίπλα μου το φόρι, είναι επί και εφημερής. Έτσι. Ο Βλαδίμηρος Τριανταφυλλίδης, υπέρ της μνήμης του οποίου τελούμε το σημερινό φιλολογικό μνημόσιο, ήταν ένας ήρωας, όντιος του Κάρς, με καταγωγή το χωριό Μαγαρατσίκ. Για τη ζωή του θα μιλήσει ενδελεχώς ο ανεψιός του, καθηγητής φιλολογίας και θεολόγος Ηλίας Τριανταφυλλίδης, ενώ ο δικηγόρος και φίλος μου Θανάσης Στυλίδης θα παραθέσει πρόσθετα στοιχεία της δικής του έρευνας. Είναι ερευνητής τελευταία. Προσωπικά θα αναφερθώ στο πώς φτάσαμε ως εδώ, ως τη σημερινή μέρα. Τι έχει προηγηθεί για να γίνει η σημερινή εκδήλωση αφιερωμένη σε έναν άγνωστο ήρωα του Καυκάσου, ενταφιασμένο όπως είπαμε στην νεκρόπολη του Κρεμλίνου, μέσα στην κόκκινη πλατεία της Μόσχας, μεταξύ των πλέον σημαντικών ηρώων της τότε Σοβιετικής Ένωσης. Όταν γράφαμε με την κόρη μου την Αρχοντούλα Κωνσταντινίδη το πρώτο μας βιβλίο «Οι ρίζες μας πόντος Κάφκασος χορήγη Κιλκής», σε μια συζήτηση που είχαμε τον αείμνηστο Δημήτρη Νικοπολιτίδη από το Κιλκής, φιλόλογο και θεατρικό συγγραφέα, μου είπε: «Ναι, για τον Βλαδίμηρο τον Τριανταφύλλοφ Κιθάγραφ, ρώτα και έβρικον κάτι ετατών. Ασο Μαγαρατσίκ τι κάρσετον, το ποντιακόν η εγκυκλοπαίδεια όλων κι όλων έσω λίγα σειράς». Η λέξη κλειδί ήταν λοιπόν το Μαγαρατσίκ και από όπου έπρεπε να ξεκινήσω την έρευνα με βάση τις καταστάσεις της Επιτροπής Αποκαταστάσεων Προσφύγων. Να βρω πρώτα σε ποια μέρη της Ελλάδας εγκαταστάθηκαν οι Μαγαρατσικλίδες. Τα χωριά αυτά ήταν ο Μακρύγιαλος, το Νέο Ελευθεροχώρι, η σημερινή Μεθόνη, η Νέα Ζωή, η Αλεξάνδρεια η Μαθίας, η Ραχώνα Πέλας, η Νέα Μεσύμβρια, η Ράχη, ο Άγιος Βαρθολομαίος, το Λιμνοχώρι, ο Φανός, οι Άγιοι Θεόδωροι, το Σκλήτρο και ο Σωτήρας Φλόρινας. Οι πρώτες προσπάθειες για την αναζήτηση στοιχείων για τον Τριανταφύλλοφ απέβησαν άκαρπες. Ώσπου μια μέρα, αναζητώντας το διαδίκτυο, στο YouTube συγκεκριμένα, βρήκα ένα βίντεο με μουσική υπόκρουση ποντιακής λύρας και με εικόνες από το χωριό Μαγαρατσίκ. Το ονοματεπώνυμο του δημιουργού του βίντεο ήταν Λεωνίδας Τριανταφυλλίδης και δίπλα του υπήρχε γραμμένο ο αριθμός του τηλεφώνου του. Πήρα κατευθείαν τηλέφωνο και μίλησα με τον Λεωνίδα Τριανταφυλλίδη, που είναι απόψε εδώ μαζί μας, αυτός. Με ρώτησε στην αρχή με ύφος γλωσσιρό ποιος είμαι και τι θέλω. Όταν όμως του εξήγησα ποιος είμαι και για ποιο λόγο τον παίρνω τηλέφωνο και του διάβασα κάτι που ήδη είχε γραφεί στο προηγούμενο βιβλίο, λέει: «Τέρεν, εσύ πρέπει να καλατζεύσεις με τον θείο μου». Ναι, και με έδωσε το τηλέφωνο του Ηλία του Τριανταφυλλίδη, λέει, «Εν καθηγητής και ξέρει πιο πολλά σε μένα». Αυτός είναι κινηματογραφιστής. Και αυτός απαθανατίζει καλές στιγμές και χρειαζόμαστε και κινηματογραφιστές. Οπότε πήρα τηλέφωνο κατευθείαν τον κύριο Ηλία, ναι, ο οποίος στο πάνω δεξιά, στην αριστερά που ήμουν στην άκρη, ναι. Και δίπλα του δεξιά. Οπότε όταν του εξήγησα το ποιος ήμουν και τι ήθελα χάρη και τόσο πολύ, και με φιλοξένησε, πήγα, βρεθήκαμε, είχα θερμή υποδοχή, με έβγαλε και έξω για τραπέζι, επικοινωνήσαμε με τον Ηλία σε όλες τις γλώσσες, τη συναισθηματική, την ιστορική, τη φιλική, την ποντιακή. Ήταν ένα ηφαίστειο χαράς και πόνου μαζί ο Ηλίας.
Από τη μια έβγαζε αναστεναγμό, αλλά το αχ, εκτός από το αχ του στεναγμού, όπως λέει ο Ελίτης, είναι και το αχ της αγάπης. Με το αχ πονάμε και με το αχ αγαπάμε. Πώς η μάνα για το παιδί, αχ δεν πάθες. Είναι το ωραιότερο ίσως επιφώνημα μετά από αυτό στα αγγλικά που λέμε wow. Ένα επιφώνημα που είναι γελοί όσοι το χρησιμοποιούν. Αφήνουν το ελληνικό το έβυχο που βγάζει συναίσθημα κατευθείαν και να μας δείχνουν ότι ξέρουν αγγλικά στην τηλεόραση. Αμήν, μη λέω άλλα πράγματα. Λοιπόν, τα πρώτα λόγια του Ηλία θυμάμαι ήταν: στη Ρωσία η Σοβιετική Εγκυκλοπαίδεια αφιερώνει στο θείο μου δεκάδες, εκατοντάδες σελίδες και εδώ είναι παντελώς άγνωστος. Δεν το ξέρουν καν ούτε οι πόντιοι. Μου έδωσε ό,τι υλικό είχε, ήταν έτοιμο, προετοιμασμένος και μου είπε ό,τι ακόμα βρω θα σου το στείλω. Πράγμα και που έγινε. Ερευνώντας παραπέρα ήρθα σε επικοινωνία με τους δημοσιογράφους στη Μόσχα Δημήτρη Λιάτσο και Νίκο Σιδηρόπουλο, φίλος. Ναι, για να διασταυρώσω τις πληροφορίες που είχα συγκεντρώσει. Ο Βλαδίμηρος Τριανταφυλλίδης ήταν πράγματι μια εξέχουσα μορφή στο Σοβιετικό στράτευμα με το βαθμό του υπαρχηγού στο Γενικό Επιτελείο Στρατού της τότε Σοβιετικής Ένωσης, που έχερε και της εκτίμησης του στρατάρχη Ζούκοφ, νικητή του Β' Παγκοσμίου Πολέμου στη μάχη του Στάλιγκραντ, τα στρατεύματα του οποίου εισήρθαν νικηφόρα στο Βερολίνο και γκρέμισαν τον ναζισμό. Ήταν τότε 30 του Απρίλη 1945, όταν η Σοβιετική σημαία κυμάτιζε στην κορυφή του Reichstag. Έτσι, με βάση όλα τα στοιχεία που συγκέντρωσα, φιλοτέχνησα το πορτρέτο του Βλαδίμηρου Τριανταφύλλου, το οποίο και συμπεριλάβαμε στο βελτιωμένο το βιβλίο μας, σε αυτό εδώ, το οποίο να πω θα εκδοθεί, θα επανεκδοθεί από τον εκδότη Τάσο Κυριακίδη, που και αυτός βρίσκεται απόψε μαζί μας, που είπε ο Φόρης, κάπου στο βάθος εκεί. Έσπασε το χέρι. Το οποίο το συγκεκριμένο βιβλίο, όπως είπαμε, θα επανεκδοθεί και θα είναι και βελτιωμένη, έτσι, η αναφορά που γίνεται στον Τριανταφύλλο. Όπως τα χρωμοσώματά μας είναι οι φορείς της βιολογικής μας κληρονομιάς, έτσι και η ιστορία των προγόνων μας είναι ο φορέας της εθνικής μας κληρονομιάς. Είναι η συγκολητική ουσία που ενώνει το πριν με το μετά σε μια διάσπαστη ενότητα που με μια λέξη την λέμε ιστορία. Δηλαδή, αν δεν ξέρεις το πριν, πώς θα περιγράψεις το μετά? Μένει ένα κενό. Και αυτό το καιρό είναι το παρόν, το οποίο είναι το μέλλον του παρελθόντος και το παρελθόν του μέλλοντος. Πάνω εκεί στο παρόν ενώνεται το νυν με το εν και αποτελούν μια ολότητα. Γι' αυτό οι ιστορικοί πρέπει να γνωρίζουν καλύτερα από μένα ότι είναι καθολικοί, δηλαδή αποσπασματικά μένουν κενά. Και αυτό προσπαθούμε εμείς που δεν είμαστε ιστορικοί, ό,τι βρούμε ερασιτεχνικά. Και το ερασιτεχνικά μην το περιφρονούμε, έχει και αυτό μέσα του τη λέξη εράω, ερώ, από το ρήμα λέγω, και αυτό σημαίνει αγαπώ, άρα αγαπούμε την τέχνη κι εμείς. Παρά τις αδυναμίες που έχουμε να την εκφράσουμε, όπως ο κινηματογραφιστής. Η κοινωνία του ανθρώπου με το προγονικό του παρελθόν είναι μια βουτιά στα νερά της ψυχής του, τις νύχτες που το φως του ήλιου σβήνει και η καρδιά του ξαγρυπνά, ζητώντας να συνθέσει τα πληγωμένα κομμάτια της αληθινής μας ταυτότητας. Μιας ταυτότητας που δεν χωρά σε βιογραφικά, γιατί περιέχει όλα όσα ορίζουν την ιστορία και την ευαισθησία μας και τιμούν την καταγωγή μας. Ως απόγονοι, ποντίον έχουμε χρέος την ιστορία των προγόνων μας να την ερευνήσουμε μέσα από τα σκονισμένα κοιτάπια και τα ξεθοριασμένα αρχεία και να την αναδείξουμε. Τα ιστορικά κενά αφήνουν μισά τα βήματά μας. Αντίθετα, πατώντας γερά στα αχνάρια των προγόνων μας, αντλούμε δύναμη από τη γη τους, όπως ο μυθικός Αντέος όταν ακουμπούσε στη μάνα του γη, γέα λέγαν τη μάνα του Αντέου, και από εκεί έπαιρνε δύναμη. Γι' αυτό και το σήκωσαν ψηλά όταν ήθελα να τον νικήσουν, να μην ακουμπάει στη γη. Έχω και λίγο ψηλά. Να.
Ως πόντοι οι Καρσλίδες οφείλουμε να ανασύρουμε από το αραχνιασμένο χρονοτούλα από τις λύθεις τις σημαντικές μορφές των ανθρώπων μας που δεν βρήκαν χώρο στις εθνικές σελίδες της ιστορίας και να τις καταγράψουμε. Ο Βλαδίμηρος Τριανταφύλοφ είναι η αρχή. Το επόμενο πρόσωπο το οποίο θα τιμήσουμε θα είναι ο Πιλόροφ. Ο Χαράλαμπος Πιλόροφ, και θα συνεχίσουμε αναδιαστήματα αραιά να αναδείξουμε μερικές φυσιογνωμίες του Καρς για να γίνουν γνωστές στην Ελλάδα. Ευχαριστώ το Σύλλογο Καυκασίων Καλαμαριάς και ειδικά τον Πρόεδρο του ΕΦΙΑ, που σε κάθε μας προσπάθεια δηλώνουν παρόντες, και ευχαριστούμε και όλους εσάς που είστε απόψε εδώ και τιμάτε την εκδήλωση, μια εκδήλωση που αποτελεί τιμή για έναν ήρωα που ήταν ως τώρα άγνωστος, και είναι πρώτη φορά θεωρώ που γίνεται εκδήλωση για τον Τριανταφύλοφ. Ηλία μου. Ναι. Σας ευχαριστώ πολύ. Ήταν πολύ παραστατικός, ανέφερε όλη την πορεία της έρευνας για να φτάσουμε στη σημερινή εκδήλωση. Είναι μια πορεία. Ναι. Ευχαριστούμε τον Νίκο τον Κωνσταντινίδη για όσα μας είπε, τόσο παραστατικά τα ανέφερε, και πώς φτάσαμε στη σημερινή εκδήλωση, γιατί την ιστορία, επειδή στα επίσημα κοιτάπια του νεοελληνικού κράτους η ιστορία του ελληνισμού της Ανατολής, του Πόντου, της Σοβιετικής Ένωσης, η ιστορία του ομογενειακού ελληνισμού δεν βρίσκει πολλές σελίδες για να τα μάθουν οι νεότεροι, έτσι ιστορικοί, ερευνητές, άνθρωποι οι οποίοι δίνουν την ψυχή τους, τη ζωή τους, τα χρήματά τους, τα κάνουν έρευνα αντί για σπίτια, βίλες και εργοστάσια, τους οφείλουμε ένα μεγάλο ευχαριστώ. Προχωράμε τώρα στον Ηλία Τριανταφυλλίδη, το φιλόλογο, τον ανιψιό του ήρωα του Βλαδίμηρου Τριανταφύλου, ο οποίος ως εκπαιδευτικός έχει βγάλει και έχει διαπαιδαγωγήσει γενιές παιδιών στη Βέρεια. Με πρώτο το Στυλίδη. Όχι πρώτο. Έναν από τους πολλούς. Θα μας πει αν ήταν καλός μαθητής ο Θανάσιος ο Στυλίδης. Δεν ξέρω αν ήταν καλός μαθητής, αλλά καλός δικηγόρος είναι, καλός ερευνητής είναι, καλός λιράρης είναι, έχει πολλές αρετές. Λοιπόν, ο λόγος τώρα στον Ηλία τον Τριανταφυλλίδη. Ότι αισθάνομαι πολύ χαρούμενος που βρίσκομαι ανάμεσα σε ολόδικους μου συνανθρώπους. Και ακόμη ότι έχω κι εγώ από τη μεριά μου ένα μέρος στην καρδιά μου για όλους σας. Πρέπει όμως να ξεκινήσω με την αυτοπαρουσίασή μου. Είμαι ο Ηλίας ο Τριανταφυλλίδης, συνταξιούχος φιλόλογος που διαμένω στη Βέρεια, και κλήθηκα εδώ να σας μιλήσω για μια προσωπικότητα διακεκριμένη, όπως νομίζω ότι θα φανεί στη συνέχεια, και που τιμά ιδιαίτερα όχι μόνο τον ελληνισμό του Πόντου, αλλά και το έθνος μας ολόκληρο, τολμώ να προσθέσω. Και το λέγω αυτό γιατί χωρίς εξαίρεση καμιά, όχι μόνο οι δικοί μας, αλλά και οι ξένοι όσοι εκφράστηκαν οποτεδήποτε για αυτήν, δεν παρέλειψαν ποτέ να τονίσουν την ελληνική καταγωγή της. Ακόμα και ένας Άγγλος βιογράφος της που σημειώνει of Greek Pontic parents, δηλαδή από Έλληνες πόντιους γονείς. Υπάρχει όμως για μένα τώρα κάτι που από τη φύση του την ίδια είναι δυσχερές. Πώς να μπορέσω με όσα θα σας γνωστοποιήσω να σκαρφαλώσω σε εκείνα τα δυσανάβατα ψηλώματα όπου κατοικεί μόνιμα η αξιοπιστία, ας το πω κάπως έτσι, όταν είναι για μένα δεδομένο ότι η προσωπικότητα αυτή υπήρξε ο αδελφός του πατέρα μου. Εννοώ τον Βλαδίμηρο Κυριάκο Τριανταφυλλίδη, τον Βλαντιμίρ Κυριάκοβιτς Τριανταφύλοφ, όπως τον ονομάτισαν οι Ρώσοι, γιατί γεννήθηκε και πέθανε στη χώρα τους. Η καταγωγή της οικογένειάς μας είναι από το χωριό Αμπρίκ της επαρχίας Αργυρούπολης του Πόντου.
Για το πώς βρέθηκαν οι πρόγονοί μας στον Κάφκασο δεν είναι θέμα του παρόντος να λεχθεί. Και σε ένα από τα 80 περίπου χωριά, άλλα μικρά και άλλα μεγάλα, που ιδρύθηκαν από τους μέτικους πόντιους εκεί, το Μαγαρατσίκ, 9 μόλις χιλιόμετρα έξω από το Κάρς, γεννήθηκε στις 14 Μαρτίου του 1894 ο θείος μου, ο γιος του παππού μου Κυριάκου και της γιαγιάς μου Αναστασίας, Ελλήνων Ορθόδοξων Χριστιανών. Οι γονείς του, μη έχοντας άλλον τρόπο να επιβιώσουν, όταν βρέθηκαν επάνω στις ορεινές πλαγιές, ξεκινώντας από το μηδέν, όπως άλλωστε και όλοι οι άλλοι μέτικοι, ασχολούνταν όλο τον χρόνο με τη γεωργία και την κτηνοτροφία. Όταν αργότερα ο μικρός Βλαδίμηρος πήγε στο σχολείο του χωριού του, ήταν άριστος μαθητής σε όλα του και βοηθούσε τους αδύναμους συμμαθητές τους, δίνοντας με τον τρόπο αυτό από τόσο νωρίς δείγματα της αφυπνισμένης κοινωνικής του συνείδησης. Μεγαλώνοντας βρέθηκε στρατιώτης στο στρατό του Τσάρου, σαν σκαπανέας μηχανικού. Επειδή όμως είχε πάρει νωρίτερα το πτυχίο του δημοδιδάσκαλου, τον έστειλαν στη σχολή Ανθιπολοχαγών της Μόσχας. Κατά τις γραπτές μαρτυρίες των Ρώσων βιογράφων του, μετά την αποφοίτησή του από τη σχολή αυτή, αρχίζει για αυτόν πραγματικά μια ξέφρενη σταδιοδρομία. Αναφέρω μόνο ότι χάρη στις εγνωσμένες ικανότητες του, σε ηλικία μόλις 24 ετών, ως λοχαγός διοικούσε τάγμα. Ενώ στα 34 χρόνια της ζωής του, το 1928, ήταν ήδη στρατηγός, υπαρχηγός του Γενικού Επιτελείου Στρατού της Ρωσίας. Κατά τη Μεγάλη Οκτωβριανή Επανάσταση του 1917, σύμφωνα πάντα με τις γραπτές μαρτυρίες, προσχώρησε στους επαναστάτες, όπου και παρέμεινε μέχρι το τέλος της ζωής του. Ο στρατάρχης Ζούκοφ, που τον αποκαλεί δάσκαλό του στα απομνημονεύματά του, ενώ για όλους τους άλλους αξιωματικούς αναφέρει μόνο τα ονόματά τους, γι' αυτό χρησιμοποιεί πριν από το όνομά του χαρακτηρισμούς όπως ο ταλαντούχος, ο πρικισμένος και άλλους εξίσου επενετικούς. Έχω στη διάθεσή μου έγγραφα που ζήτησε συγγενικό μας πρόσωπο από το Υπουργείο Άμυνας της Ρωσίας, επί Υπουργείας Ζούκοφ, πρωτότυπα και μεταφρασμένα, όπου εκτός από τη σταδιοδρομία του υπάρχουν και τα 17 συγγράμματά του, με τους τίτλους τους για πολέμους αμυντικούς ή επιθετικούς, καθώς και τα ονόματα με τους τίτλους των έργων τους 11 βιογράφων του. Αλλά επειδή νομίζω ότι το ανθρώπινο αυτό μέγεθος που ακούει στο όνομα Βλαδίμηρος Τριανταφυλλίδης ασφικτιά πραγματικά μέσα στις λίγες σελίδες που απαιτεί μια συνηθισμένη διάλεξη, να κάνω τουλάχιστον μερικές επισημάνσεις. Το 1929 με εισήγησή του συγκλήθηκε το Ανώτατο Στρατιωτικό Συμβούλιο, όπου και κατέθεσε ολοκληρωμένη πρόταση για την αλλαγή στο εξής του τρόπου διεξαγωγής των πολεμικών επιχειρήσεων. Εννοούσε με τη χρησιμοποίηση μηχανημάτων τέτοιων όμως που όχι μόνο να παρέχουν επαρκή ασφάλεια στα πληρώματά τους, αλλά και να μπορούν αυτά να διασπούν την άμυνα των αντίπαλών τους και να την εξοδετερώνουν. Εννοούσε τα κατοπινά άρματα μάχης. Μέσα στον ίδιο αυτό χρόνο, το 1929, το σχετικό με τη θεωρία του αυτή έργο του, που συνέγραψε 289 σελίδων με τίτλο «Ο χαρακτήρας των επιχειρήσεων των σύγχρονων στρατιών», εκδόθηκε από το τυπογραφείο της Στρατιωτικής Ακαδημίας της Μόσχας και γνώρισε από τότε αλλεπάλληλες εκδόσεις. Πολύ σύντομα μεταφράστηκε στις σημαντικότερες γλώσσες των λαών του κόσμου και κυκλοφορεί ακόμα και σήμερα, έναν αιώνα περίπου μετά, έναντι αξίας 100 ευρώ κατά μια πληροφορία. Να προσθέσω ακόμη ότι πριν από τη λήξη του 1929 είχαν κατασκευαστεί τέτοια, έστω και με κάποιες ατέλειες άρματα μάχης, τα οποία έλαβαν μέρος σε εικονικές ασκήσεις, τις οποίες διεύθυναν μαζί του και δύο άλλοι στρατηγοί, ο Βοροσίλοφ και ο Σακόσνικοφ, αν έχετε υπόψη σας, ο οποίος έγινε αργότερα υπουργός άμυνας, ο Βοροσίλοφ. Ναι. Και δεν ήταν μόνο αυτό.
φρόντισε να δημιουργηθούν μεγάλες στρατιωτικές μονάδες από αυτά, ώστε η χώρα όπου γεννήθηκε να μην κινδυνεύσει στο εξής ποτέ και από κανένα. Το μαρτυρούν οι γραπτές πηγές που δεν αφήνουν κανένα περιθώριο για αμφισβήτηση. Ο στρατάρχης Γεώργη Τζούκοφ στα απομνημονεύματά του, μεταφρασμένα στην ελληνική από τις εκδόσεις Φέξη στην Αθήνα, στη σελίδα 148 γράφει: προς εκτέλεση της απόφασης αυτής του Ανώτατου Πολεμικού Συμβουλίου σχηματίστηκε το 1929 πειραματικό σύνταγμα μηχανοκίνητων. Το 1932 δημιουργούνται τα πρώτα στον κόσμο σώματα μηχανοκίνητων. Στις αρχές του 1936 είχαν δημιουργηθεί 4 σώματα μηχανοκίνητων, 6 ειδικές ταξιαρχίες, 15 μηχανοκίνητα συντάγματα και πάνω από 80 τάγματα και λόχοι αρμάτων μάχης. Επίσης ο Έλληνας δημοσιογράφος Γιάννης Νικολόπουλος στο περιοδικό Ταχυδρόμος 14 Δευτέρου 1985, σελίδα 53, σημειώνει: με εισήγηση του Τριανταφύλλοφ, το Ανώτατο Στρατιωτικό Συμβούλιο της κάποτε ΕΣΔ, εγκρίνει τη συγκρότηση της πρώτης στον κόσμο μόνιμης στρατιωτικής πειραματικής μονάδας. Μέσα στο 1929 κιόλας η μονάδα αυτή συμμετείχε σε μεγάλα γυμνάσια. Τον επόμενο χρόνο η μονάδα έγινε... Συγγνώμη λίγο. Ναι. Γίνεται ταξιαρχία. Και το 1932 εξελίσσεται στο πρώτο στον κόσμο μηχανοκίνητο σώμα στρατού. Και προσθέτει κατηγορηματικά: στον Τριανταφύλλοφ χρωστούσε την πρωτοπορία της η ΕΣΔ στον πιο κέριο τομέα, δηλαδή στις μηχανοκίνητες μονάδες, στις παραμονές του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, όπου η Σοβιετική Ένωση έπαιξε την ύπαρξή της κορώνα γράμματα και νίκησε. Έχει μεγάλη σημασία αυτό που είπε. Χάρη σε αυτήν την προετοιμασία με τις επαρκείς μηχανοκίνητες μονάδες, ο ρωσικός λαός βρήκε τη δύναμη όχι μόνο να αντέξει την ισχυρή πίεση που δέχθηκε από τον εισβολέα Γερμανό, αλλά και να τον κατανικήσει. Αν δεν είχαν νικήσει τότε οι Ρώσοι με τον τρόπο που αναφέραμε τους Γερμανούς, σίγουρα η Ρωσία δεν θα ήταν αυτή που είναι σήμερα, αλλά πιθανότατα ούτε και η Ευρώπη. Θα επικρατούσε δηλαδή ο παγερμανισμός με αυτό το, πώς το λέμε, το αδιφάγο τέρας του φασισμού, τέλος πάντων, να μου επιτραπεί. Επομένως, με την ηρωική αντίσταση που προέβαλε ο ρωσικός λαός στην επίθεση των Γερμανών, αλλά και πολεμώντας από μια πλεονεκτική θέση που το εξασφάλιζε η πληθώρα των μηχανοκίνητων μονάδων, ομολογημένο έργο αυτό του Τριανταφύλλοφ, η Ρωσία μπόρεσε να νικήσει την παντοδύναμη τότε Γερμανία και να επισπεύσει τη λήξη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Εξέτρεψε όλο τον πόλεμο η ευφυΐα του Τριανταφύλλοφ. Με λίγα λόγια. Αλλά δεν ήταν μόνο αυτά. Ο Τριανταφύλλοφ υπήρξε ένα πολλαπλά ωφέλιμο φαινόμενο του κοινωνικού μας βίου. Από μικρός, όπως είπαμε, βοηθούσε τους αδύναμους συμμαθητές του. Και τώρα, μετά τη Μεγάλη Οκτωβριανή Επανάσταση που διασάλευσε τα θεμέλια της αυτοκρατορίας των Τσάρων, το Ανώτατο Επαναστατικό Συμβούλιο αυτόν ειδικά εξέλεξε ως την πλέον επιβεβαιωμένη εγγύηση για να εξασφαλιστεί τόσο με τους επιδέξιους όσο και αποτελεσματικούς χειρισμούς του με σοφροσύνη και δικαιοκρισία, χωρίς τις αδερφοκτόνες εκείνες αλληλομαχίες μεταξύ των στρατευμάτων του Τσάρου που αντιστέκονταν στεναρά και των αποφασισμένων για όλα επαναστατών, η πλέον δυνατή μετάβαση από το προηγούμενο καθεστώς στη διαμορφούμενη ραγδαία νέα πραγματικότητα. Έργο εξαιρετικά δύσκολο, γιατί εκτός από τις ανάγκες να τεθεί υπό έλεγχο ο εμφύλιος, είχαν καταφτάσει από πολλές μεριές και στρατεύματα άλλων ευρωπαϊκών λαών για να πολεμήσουν στο πλευρό του Τσάρου. Ακόμα και οι Ιάπωνες είχαν κάνει απόβαση στην Ασία και δημιουργούσαν προβλήματα. Δηλαδή, πού να προλάβουνε, ποιον να προλάβουνε, τους Ευρωπαίους ή τους Ιάπωνες.
Έργο εξαιρετικά δύσκολο. Ναι, το είπαμε. Ας μετακινηθούμε χρονικά στα κατοπηλά. Βρισκόμαστε στα τέλη της δεκαετίας του 1950 και στη Ρωσική Πρεσβεία της Αθήνας έφτασε ένας νέος πρέσβης. Τα έργα του μας επιτρέπουν να τον θεωρήσουμε σπανιότατης εντιμότητας άνθρωπο και άριστο γνώστη των ελληνορωσικών σχέσεων. Έρχεται στη Θεσσαλονίκη να εγκαινιάσει το τουριστικό περίπτερο της χώρας του στη διεθνή μας έκθεση και ξαφνικά δίνει εντολή στον οδηγό του να μπει στο χωριό Νέα Ζωή, το σημερινό Λουδία. Στο σπίτι μας εκείνη την εποχή, όπως το συνηθίζανε, ο παππούς μου και κάποιοι γείτονες κάθονταν κάτω από τις τσακακίες της αυλής μας και ξαφνικά ένα παράξενο αυτοκίνητο σταμάτησε κοντά τους. Κατεβαίνει ο πρέσβης σιωπηλός και κατευθύνεται ολόησα προς τον παππού μου. Τον αγκαλιάζει εγκάρδια και ανταλλάσσουν μεταξύ τους κάποια λόγια στα ρωσικά που τα θυμόταν ακόμη ο παππούς μου. Ο πρέσβης, που έδειχνε πολύ χαρούμενος γιατί γνώρισε τον παππού μου, ύστερα από ένα κέρασμα της στιγμής εξέφρασε την ευγνωμοσύνη του και έφυγε. Σε λίγες όμως ημέρες μας ειδοποίησαν να πάει κάποιος στην Αθήνα για μια οικονομική επιχορήγηση, με την οποία ο πατέρας μου, όταν την έλαβε, αμέσως έκτισε ένα καινούριο σπίτι, ενώ ακολούθησε και μια γενναία μηνιαία σύνταξη για τον παππού μου. Τι άραγε να σημαίνουν όλα αυτά? Είχαν περάσει 35 και πλέον χρόνια από τότε που ο παππούς μου με την οικογένειά του είχαν έρθει από το Νοβοροσίσκι στο Λαύριο το 1922 και 25 σίγουρα από τον θάνατο του Βλαδίμηρου, και άρα έπρεπε κανονικά να είχαν ξεχαστεί τα πάντα. Τι παραπάνω άραγε να γνώριζε ο Ρώσος πρέσβης για τον Τριανταφύλοφ? Ότι αν δεν υπήρχαν εκείνα τα άρματα μάχης με τα οποία θωράκισε αποτελεσματικά την άμυνα της χώρας του, όπου γεννήθηκε και πέθανε, κανείς άλλος λαός χωρίς αυτά δεν θα μπορούσε να καταβάλει την πανίσχυρη τότε Γερμανία. Και άρα ο άνθρωπος αυτός, ο Τριανταφύλοφ, ήταν το μοιραίο πρόσωπο με τις στρατιές των αρμάτων μάχης που προετοίμασε από νωρίς για να κερδιθεί η μάχη από τους Ρώσους. Με ποιο μέτρο να μετρήσει κανείς την αμέτρητη πραγματικά συμπάθεια του Ρώσου πρέσβη προς τους Τριανταφύλοφ? Ανερευνώντας διαχρονικά το φαινόμενο Τριανταφύλοφ, έρχονται στο μυαλό μου ορισμένες σκέψεις αξιολογικού προπάντων χαρακτήρα, με σκοπό να συγκεκριμενοποιήσει βάσει αξιόπιστων πηγών φυσικά, που να ξεκίνησαν το ταξίδι της ζωής τους έχοντας να αντιμετωπίσουν ανυπέρβλητες δυσκολίες. Κάτι ανάλογο, όπως σας αναφέρουμε, ο δικός μας αυτός άνθρωπος, και εννοούμε τη φτωχή αγροτική οικογένεια. Πράγμα που το επισημαίνουν και μπράβο τους μερικοί βιογράφοι του, που να μπόρεσαν με μόνο εφόδιο της ζωής τους τον ψυχικό και πνευματικό τους εξοπλισμό, με σοφροσύνη και αξιοπρέπεια, να ανέβουν τόσο ψηλά όσο μπόρεσε αυτός, και μάλιστα σε τόσο απελπιστικά βραχύχρονο χρονικό διάστημα. Δηλαδή σε 14 χρόνια έγινε από ανθιπολογαχός υπαρχηγός του Γενικού Επιτελείου Στρατού, που να μην δαιμονίστηκαν από το αγχωτικό κυνήγι της συγκέντρωσης πλούτου, αλλά επιδείχνοντας παντού και πάντοτε μόνο κοινωνική αλληλεγγύη, που να επινόησαν μεθοδεύσεις ώστε σε κάθε τυχούσα περίπτωση αναμέτρησης με κάποιον αντίμαχό τους να βγαίνουν πάντοτε νικητές, και εννοούμε ότι κατά τις μαρτυρίες που διαθέτουμε ο συγκεκριμένος δικός μας άνθρωπος δεν έχασε καμία μάχη, άρα και να μπορούν να συγγράφουν έργα κλασικά. Και ακόμη να προσθέσω, όλα αυτά να συμβαίνουν όχι μέσα στη δική τους πατρίδα, αλλά σε μια ξένη χώρα πολλών εκατομμυρίων κατοίκων. Και τέλος, για όλα αυτά να αναφέρω ότι υπάρχουν και αξιόπιστες πηγές. Μοιάζει, θα έλεγα, ο Βλαδίμηρος Τριανταφυλλίδης σαν άσβηστο από το χρόνο λιχνάρι, που εκπέμπει διαρκώς ένα γλυκοθόρητο φως μέσα σε ένα σχεδόν όπως πάντα θωρό κοινωνικό περιβάλλον, ώστε να μπορούμε εμείς οι επιγενόμενοι να κατευθύνουμε ασφαλέστερα τα βήματά μας προς ένα μέλλον με περισσότερη αλληλοκατανόηση και αλληλεγγύη, όπως έπραξε ο ίδιος. Ως εμβληματική προσωπικότητα του κρατεού ελληνισμού του πόντου, ίσως ακόμη, ας το διακινδυνεύσω κι αυτό, και ως φορέας αρχαίων ελληνικών αρετών, περίλαμπρο τέκνο της ελληνικής διασποράς,
με το ακέραιο ήθος του και τις ανανταγωνιστικές του ικανότητες προσέφερε υπηρεσίες τέτοιας θετικής αποτελεσματικότητας για τον ρωσικό λαό, ώστε να εξασφαλίζεται στο εξής όχι μόνο η μακροημέρευση, αλλά και η ανάδειξή του. Και κατά λογική αναγκαιότητα, τόσο η μοναδική εξαίρεση της ταφής του στο τείχος του Κρεμλίνου, όχι κάπου οπουδήποτε αλλού, αλλά πολύ κοντά στο μαυσολείο του Λένιν, όσο και η επίσκεψη του Ρώσου πρέσβη στον πατέρα του, που τον βρήκε στην Ελλάδα, παρά το γεγονός ότι είχαν περάσει 35 και πλέον χρόνια από την άφηξή του εδώ, όχι μόνο για την έκφραση ευγνωμοσύνης, αλλά και τη γενναία οικονομική επιχορήγηση, να μην είναι δυνατόν να ερμηνευτούν όπως αλλιώς, παρά μόνο σαν επιβεβαίωση της προσφοράς του αυτής. Είναι ο μόνος μη σοβιωτικός από όλους τους λαούς του πλανήτη που είναι θαμμένος εκεί. Ένα μεγάλο έθνος του κόσμου, όπως το ρωσικό, ετίμησε κατά τον τρόπο που θεώρησε ότι του άξιζε έναν μεγάλο άντρα. Και συμβαίνει αυτός να είναι Έλληνας. Και συμβαίνει να είναι ειδικά Πόντιος. Πολυσέβαστέ μου Θείε Βλαδίμηρε, έπραξες έργα μεγάλα και θαυμαστά. Και σ' όποιο από τα έργα σου, τη σύντομη ζωή σου, κι αν έστρεψα ερευνητικά τα βλέμματά μου, τα μόνα που αποκόμισα πάντοτε ήταν μόνο ο θαυμασμός και η περηφάνεια μου. Οι βιογράφοι σου, όσο προσπαθούσαν να φωτίσουν την προσωπικότητά σου, άλλο τόσο διαπίστωναν ότι ήταν κοσμημένοι με ένα μέγα πλήθος από αρετές και παραμερίζοντας προσχήματα και θολές σκοπιμότητες από βιογράφοι σου που έγιναν όλοι αληθινοί υμνογράφοι σου. Ολοφώτινο να είναι και να παραμείνει για πάντα το ταξίδι σου προς την αιωνιότητα. Σας ευχαριστώ πολύ για όλους. Ευχαριστούμε τον Ηλία τον Τριανταφυλλίδη, ο οποίος περιέγραψε την προσωπικότητα του Βλαδίμηρου Τριανταφυλλίδη τόσο με επιστημονικό τρόπο μέσα από την έρευνα που έχει κάνει, όσο και με το συναισθηματικό φορτίο που κουβαλούσε. Και τώρα σε μια νεότερη γενιά με ακούσματα για τον Βλαδίμηρο Τριανταφυλλίδη. Ο λόγος στην Βαλέρια Τριανταφυλλίδου, η συγγενή εξαίματος. Καλησπέρα και από μένα. Είμαι η Βαλέρια Τριανταφυλλίδου, είμαι δικηγόρος της Θεσσαλονίκης και συγγενής εξαίματος με τον Βλαδίμηρο Τριανταφυλλίδη. Θα τον αναφέρω με το ελληνικό του όνομα, είναι της οικογένειας μας, ο οποίος ήταν θείος του πολύ αγαπημένου μου και έγκυνης του παππού Αλέξη Τριανταφυλλίδη. Συγχωρήστε με λίγο τη συγκίνηση. Και συγκεκριμένα, όπως είπε και ο θείος μου Ηλίας, ήταν αδερφός του πατέρα του. Σήμερα στέκομαι μπροστά σας με εμφανώς βαθιά συγκίνηση για να μιλήσω για έναν άνθρωπο που δεν ήταν απλώς ένα ιστορικό πρόσωπο, αλλά ένας κρίκος που ενώνει το παρελθόν με το παρόν της δικής μας οικογένειας, τον Βλαδίμηρο Τριανταφυλλίδη. Ο Βλαδίμηρος Τριανταφυλλίδης, όπως ήδη ακούσατε, υπήρξε μία από τις σημαντικότερες μορφές της στρατιωτικής ιστορίας του 20ου αιώνα. Ένας άνθρωπος που παρά το νεαρό της ηλικίας του άφησε ανεξίτηλο αποτύπωμα στη στρατηγική σκέψη και στην οργάνωση των στρατιωτικών επιχειρήσεων. Πόντιος με καταγωγή από τον Κάφκασο, μεγάλωσε μέσα σε ένα περιβάλλον βαθιά σημαδεμένο από τις ιστορικές περιπέτειες και τους αγώνες του ποντιακού ελληνισμού. Ένα περιβάλλον που ενστάλλαξε μέσα του το φρόνημα, την επιμονή και τη διορατικότητα που αργότερα τον ανέδειξαν. Στον Πόντο, η ιστορία δεν είναι κάτι που απλά διαβάζεις, είναι κάτι που κουβαλάς μέσα σου. Είναι είδες που δεν βλέπεις, αλλά σε κρατούν όρθιο. Αυτές οι είδες στήριξαν και τον Βλαδίμηρο, τον έκαναν να πιστέψει στη δύναμη της γνώσης, της οργάνωσης και της στρατηγικής, και τον οδήγησαν να πρωτοπορήσει σε μια εποχή που ο κόσμος γύρω του άλλαζε με καταιγιστικούς ρυθμούς. Για τον Βλαδίμηρο Τριανταφυλλίδη άκουσα πρώτη φορά που ήμουν πολύ μικρή από τον παππού μου, τον Αλέξη Τριανταφυλλίδη, ο οποίος πάντα μου μιλούσε με περηφάνεια και καμάρι για τα κατορθώματα, αλλά κυρίως για την προσωπικότητα του Βλαδίμηρου. Δεν μου μετέφερε απλώς γεγονότα, μου μετέφερε συναισθήματα, μου μεταλαμβάνευσε την περηφάνεια για τις ποντιακές μας ρίζες και τη σημασία του να θυμόμαστε από που προερχόμαστε και το χρέος να τιμούμε όσους άνοιξαν τον δρόμο πριν από εμάς.
Θυμάμαι ακόμα πώς έλαβαν τα μάτια του, όπως και του θείου μου, τώρα που τον έβλεπα να μιλάει για εκείνον. Κάθε φορά που μιλούσα για αυτόν, γιατί για εκείνον ο Βλαδίμηρος δεν ήταν απλώς μια ιστορική προσωπικότητα, ήταν ένα ζωντανό κομμάτι της οικογενειακής μας μνήμης. Και σήμερα στεκόμενοι εδώ, νιώθω τεράστια τιμή και ευχαριστούμε πολύ οικογενειακό για αυτή την εκδήλωση. Γιατί νιώθω ότι μπορώ να συνεχίσω αυτή τη μνήμη, να δώσω φωνή και συνέχεια σε εκείνες τις ιστορίες που άκουγα μικρή και που ενδεχομένως τότε να μην τις καταλάβαινα πλήρως, αλλά τώρα τις αναγνωρίζω ως πολίτη μου θησαυρό. Ο Βλαδίμηρος Τριανταφυλλίδης μας θυμίζει πως η ιστορία δεν γράφεται μόνο από εκείνους που έζησαν μεγάλες στιγμές, αλλά και από αυτούς που σκέφτονται με τόλμη, που οραματίζονται, που αφιερώνουν τη ζωή τους σε κάτι πολύ μεγαλύτερο από τους ίδιους. Μας θυμίζει επίσης πως οι ρίζες μας δεν είναι βάρος, αλλά πηξίδα. Και πως η μνήμη, είτε προσωπική είτε συλλογική, είναι αυτή που μας δένει, μας καθοδηγεί και στο τέλος μας κάνει και πιο ανθρώπινους. Σήμερα τιμούμε έναν άνθρωπο που κατάφερε να ξεπεράσει τα όρια της εποχής του. Αλλά παράλληλα τιμούμε και όλους εκείνους που κράτησαν ζωντανή τη μνήμη του. Ανάμεσα τους και τον παππού μου και τον θείο μου και όλη την οικογένεια προφανώς, στον οποίο ο παππού μου χρωστάω και το ότι έμαθα, αγάπησα και ένιωσα αυτή την ιστορία ως δική μου. Αυτό που κρατάω εγώ από τη σημερινή ημέρα είναι πως συνεχίζουμε μια αλυσίδα. Μια αλυσίδα που ξεκινά από τον πόντο, περνάει μέσα από γενιές και φτάνει μέχρι εμάς. Μια αλυσίδα μνήμης, τιμής και βαθιάς ανθρώπινης συνέχειας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε την Βαλέρια Τριανταφυλλίδου. Στη σύντομη παρέμβασή της μας έδωσε τη συνέχεια των γενεών. Τη συνέχεια του ποντιακού ελληνισμού, που αν και έχασε την πατρίδα, η πατρίδα είναι στις ψυχές μας. Ο Θανάσης ο Στυλίδης, ο δικηγόρος, ο ερευνητής, ο Λουράρης, και τι δεν είναι, μέλος της ψηφιακής άντας που μαζεύει και στιγμός. Λοιπόν, περιμένουμε περισσότερα από σένα να καθιερωθείς και εσύ ως μεγάλη δικηγόρος. Θανάση, ο λόγος εσένα. Μολονότι γνωρίζω ότι ο δάσκαλος μου, ο Ηλίας ο Τριανταφυλλίδης, δεν πολύ αρέσουν οι κυκλοφρονήσεις και οι μεγαλοστομίες, θα πω ότι αυτή η εκδήλωση είναι πολύ συγκινητική και τιμητική για μένα, γιατί κάθομαι δίπλα στο δάσκαλο, που είναι από τα 2 άτομα, μπορώ να πω 3 άτομα, που με σημάδεψαν σαν προσωπικότητα. Ένας ήταν ο δάσκαλος του Στάκης ο Τσούμα στο Δημοτικό Σχολείο στα Παλαβίτσια, ένας ήταν ο συγχωρεμένος ο Κώστας ο Κουρκούτας και ο Ηλίας ο Τριανταφυλλίδης. Λοιπόν, φίλοι και φίλοι, καλησπέρα. Ο Βλαδίμηρος Κυριάκοβιτς Τριανταφύλλοβ υπήρξε μία από τις σπουδαιότερες στρατιωτικές φυσιογνωμίες της Σοβιετικής Ένωσης κατά το Μεσοπόλεμο. Παιδί ποντίων, όπως είπαν όλοι προλαλήσαντες, από το Μαγαρατσίχ του Κάρς στο Κάφκασο, αναδείχθηκε σε ανώτατο αξιωματικό του Κόκκινου Στρατού και θεωρείται ως σήμερα ο θεωρητικός θεμελιωτής της έννοιας των βαθέων επιχειρήσεων, στρατηγική που καθόρισε τις σοβιετικές επιτυχίες στο Β' Παγκόσμιο Πόλεμο. Θα έχει αξία κάποια στιγμή να καλέσουμε και έναν στρατιωτικό να μας αναλύσει πού ακριβώς έγκυται δηλαδή η τεράστια συνεισφορά στη στρατιωτική σκέψη του Τριανταφυλλίδη. Παρ' όλα αυτά, στην Ελλάδα τόσο το επίσημο κράτος όσο και τα περισσότερα ποντιακά σωματεία τον αγνοούν. Γιατί? Αυτό θα πραγματευτώ εγώ. Η αποσιώπηση είναι πολυπαραγωγική και οφείλεται σε πολλούς λόγους. Συνοπτικά θα αναφέρω τους εξής. Πρώτον, λόγοι πολιτικοί και ιδεολογικοί. Ο Τριανταφύλλοβ υπήρξε επιφανής αξιωματικός του Κόκκινου Στρατού, του στρατού δηλαδή της Σοβιετικής Ένωσης. Έφτασε μέχρι το βαθμό ήταν υπαρχηγός, έτσι, του Κόκκινου Στρατού. Η δράση του συνδέεται άμεσα με την Οκτωβριανή Επανάσταση και την ιδεολογία της, ενώ η θεωρία του επηρέασε τη διαμόρφωση του σοβιετικού στρατιωτικού δόγματος. Στην Ελλάδα του 20ου αιώνα, ιδιαίτερα μετά τον εμφύλιο πόλεμο, επικράτησε ένα έντονα αντικομμουνιστικό δόγμα, μέσα στο οποίο κάθε τι συνδεδεμένο με τη Σοβιετική Ένωση θεωρούνταν εχθρικό και επικίνδυνο. Έτσι η ελληνική πολιτεία απέφευγε να αναγνωρίσει ή να αναδείξει οτιδήποτε θα μπορούσε να εκλειφθεί ως σοβιετικό σύμβολο.
Κάθε τι σοβιετικό ήταν κομμουνιστικό και αυτομάτως εχθρικό. Δεύτερον, λόγοι έλλειψης ενημέρωσης και τεκμηριωμένης ιστορικής γνώσης. Ως συνέχεια της παραπάνω πολιτικής αποσιώπησης, υπήρξε μια συστηματική προσπάθεια εξάλληψης κάθε αναφοράς που θα μπορούσε να αναδείξει τη συμβολή της Σοβιετικής Ένωσης και της Ρωσίας στην ιστορία, την επιστήμη, τον πολιτισμό και την παγκόσμια πρόοδο. Φτάσαμε στο σημείο ακόμη και σήμερα να αμφισβητείτε, να αποσιωπείτε και να υποτιμάτε πολλές φορές η παραδεδεγμένα μέγιστη συμβολή της Σοβιετικής Ένωσης στην νίκη κατά του φασισμού. Η τάση αυτή, υπό το πρόσχημα της πολιτικής ορθότητας ή της δίθεν προστασίας των δημοκρατικών αξιών, οδήγησε τελικά στη στρέβλωση της ιστορικής μνήμης και στην ιδεολογική μονομέρεια. Στην περίπτωση όμως του Τριανταφύλλοφ, οι περισσότερες πηγές για τη ζωή του και το έργο του βρίσκονται στη ρωσική γλώσσα και στη στρατιωτική βιβλιογραφία της Σοβιετικής Ένωσης, της πρώην Σοβιετικής Ένωσης. Για δεκαετίες λοιπόν η έλλειψη μεταφράσεων και η απουσία συνεργασιών με ρωσικά αρχεία κράτησαν την προσωπικότητά τους σχεδόν άγνωστη στο ελληνικό κοινό. Οι πόντοι που τιμώνται στην Ελλάδα είναι κυρίως όσοι συνδέθηκαν με την ελληνική εθνική ιδέα, είτε ως προτεργάτες της ματαιωθήσας ελληνικής ποντιακής δημοκρατίας, είτε ως θύματα της γενοκτονίας. Ο Τριανταφύλλοφ, αν και Έλληνας πόντιος, αφού δεν πολέμησε για την Ελλάδα αλλά για τη Σοβιετική Ένωση, έμεινε εκτός του εθνικού αφηγήματος και του πλαισίου των προσωπικότητων που το ελληνικό κράτος προβάλλει, επιλέγει να προβάλλει και να τιμά. Τρίτον, λόγοι που σχετίζονται με τις αντιφάσεις της ποντιακής ταυτότητας στην νεότερη Ελλάδα. Τα ποντιακά σωματεία, παρότι διαδραματίζουν σημαντικό ρόλο στη διατήρηση της ιστορικής μνήμης, έχουν σε μεγάλο βαθμό εγκλωβιστεί, δικαιολογημένα εν μέρη, στην τραυματική εμπειρία της γενοκτονίας και της προσφυγιάς. Η συλλογική μνήμη των ποντίων οργανώθηκε γύρω από το πένθος και την επιβίωση, ενώ οι προσπάθειές τους ακόμη και σήμερα επικεντρώνονται στην πλήρη ένταξή τους στον ελλαδικό εθνικό κορμό. Εξαιτίας αυτού δεν υπήρξε ποτέ προτεραιότητα για τον ποντιακό χώρο η ανάδειξη μορφών που συνδέονται με γεγονότα έξω από αυτή τη στενή ελλαδοκεντρική οπτική, όπως στην προκειμένη περίπτωση προσωπικότητων που σχετίζονται στενά με τη σοβιετική στρατιωτική ιστορία. Επιπλέον, οι μεγαλύτερες και σημαντικότερες συλλογικές οργανώσεις των ποντίων στην Ελλάδα, με εξαίρεση τον Σύλλογο Καυκασίου Καλαμαριάς, προήλθαν κυρίως από άτομα που κατάγονταν από τον ιστορικό πόντο και όχι από τις παροικίες του Καυκάσου και της Ρωσίας. Δυστυχώς αυτή η ομάδα ποντίων, οι Καυκάσιοι πόντοι σε εισαγωγικά, Καυκάσιοι πόντοι, αντιμετωπίστηκε από το ελληνικό κράτος και ενίοτε και από τους υπόλοιπους ποντίους με καχυποψία, μερικές φορές με υποτίμηση και πολλές φορές, τολμώ να πω, και με εχθρότητα. Ως αποτέλεσμα, οι Καυκάσιοι ή Καρσλίδες και αργότερα οι Ρωσοπόντοι, σε εισαγωγικά όλα αυτά, ενσωματώθηκαν πολύ αργά, χωρίς να μπορέσουν να επηρεάσουν την κυρίαρχη ιδεολογία που καθόριζε ποια πρότυπα μνήμης θα προβάλλονταν και θα τιμούνταν. Τέταρτον, η διάσταση μεταξύ ελλαδικού και οικουμενικού ελληνισμού. Ένα ακόμη σημαντικό ζήτημα που μας βοηθά να κατανοήσουμε την πολιτική μη αναγνώριση προσωπικότητων όπως ο Βλαδίμηρος Τριανταφύλλοφ είναι η διάσταση μεταξύ ελλαδικού και οικουμενικού ελληνισμού. Ο ελλαδικός ελληνισμός, περιορισμένος στα γεωγραφικά και διοικητικά ωριά του ελληνικού κράτους, αντιμετώπισε μετά το 1922 την ανάγκη εθνικής ομοιογένειας και συχνά έβλεπε με καχυποψία τους ελληνικούς πληθυσμούς που δεν εντάχθηκαν ή εντάχθηκαν αργά ή δεν αφομοιώνονταν γρήγορα στη νέα κρατική πραγματικότητα. Αντίθετα, ο οικουμενικός ελληνισμός που εκτινόταν στη Μαύρη Θάλασσα, τη Μικρά Ασία, τη Ρωσία και την Ανατολή, εξέφραζε μια ελληνικότητα που δεν εξαντλείται στα στενά όρια του εθνικού κράτους, αλλά συνδέεται με την παιδεία, τη γλώσσα και την πολιτισμική επιρροή. Ο Τριανταφύλλοφ, ως τέκνο αυτού του ευρύτερου ελληνικού κόσμου, ενσάρκωσε την υπερκρατική διάσταση του ελληνισμού, την οικουμενικότητά του. Αντίθετα, η ελληνική πολιτεία, προσκολλημένη στον ελλαδοκεντρισμό, δεν μπόρεσε ποτέ να κατανοήσει αυτή τη διάσταση και δεν ανέπτυξε μηχανισμούς ένταξης τέτοιων προσωπικότητων του οικουμενικού ελληνισμού στη συλλογική μνήμη. Έτσι, το δίπολο ελλαδικός-οικουμενικός ελληνισμός λειτουργεί όχι μόνο ως ερμηνευτικό σχήμα της ιστορικής αδράνειάς μας, αλλά γιατί όχι και ως πρόκληση για την επαναξιολόγηση της εθνικής μας ταυτότητας υπό ένα ευρύτερο οικουμενικό πρίσμα. Η περίπτωση του Τριανταφύλλοφ, παρότι αυτός δεν έλαβε μέρος σε μάχες που αφορούσαν άμεσα τον ελληνισμό, κατέχει ιστορικά κορυφαία θέση στη στρατιωτική θεωρία και σκέψη του 20ου αιώνα. Οι ιδέες του για την ταυτόχρονη σε βάθος επιθετική ενέργεια
που απαιτεί συνδυασμό πεζικού, αρμάτων, πυροβολικού και αεροπορίας, επηρέασαν καθοριστικά όχι μόνο τη σοβιετική στρατηγική, αλλά και τη σύγχρονη παγκόσμια στρατιωτική σκέψη. Χωρίς αυτές, πιθανότατα, μόλον ότι δεν είναι και ιστορικά δόκιμο αυτό, πιθανότατα όμως θα πούμε, η Σοβιετική Ένωση δεν θα είχε κατορθώσει να ανατρέψει την ναζιστική εισβολή, γεγονός που θα είχε απρόβλεπτες συνέπειες για την παγκόσμια ιστορία. Συμπερασματικά, η μία αναγνώριση του Τριανταφύλοβ δεν είναι μόνο ζήτημα πολιτικής προκατάληψης, αντικατοπτρίζει μια στενή αντίληψη της ελληνικής ιστορίας που δεν μας επιτρέπει να αναγνωρίσουμε τις παγκόσμιες συμβολές των ανθρώπων ελληνικής καταγωγής πέρα από τα στενά ελλαδικά μας όρια. Ταυτόχρονα, η περίπτωση του Τριανταφύλοβ είναι μια ευκαιρία να επαναξιολογήσουμε τη σχέση μας με τη διασπορά, να δούμε τον ελληνισμό όχι μόνο ως θύμα ιστορικών δεινών, αλλά και ως δημιουργική δύναμη με παγκόσμια απήχηση. Ο Βλαδίμηρος Τριανταφύλοβ υπήρξε παιδί του ποντιακού ελληνισμού, φορέας της πειθαρχίας, της δίψας για γνώση και της αποφασιστικότητας που χαρακτήριζαν εκείνη τη γενιά των ποντίων. Όπως είπε και ο δάσκαλος, αν δεις τα βουνά του Κάρς και θα καταλάβεις τον αγώνα αυτής της οικογένειας να αναδείξει αυτό το τέκνο. Και βλέποντας και τη φωτογραφία του πατέρα του, του βασανισμένου αυτού ανθρώπου με το παπά, καταλαβαίνω δηλαδή τι αγώνα έκανε αυτός ο άνθρωπος για να σπουδάσει τον Βλαδίμηρο Τριανταφύλοβ. Μολονότι ο Βλαδίμηρος ήταν ένα φυσικό ταλέντο, ήταν μια διάνοια. Η Ελλάδα, παραμένοντας εγκλωβισμένη σε ψυχροπολεμικά στερεότυπα, δεν μπόρεσε να αναγνωρίσει τη συμβολή του. Ήρθε ο καιρός αυτή η σιωπή να σπάσει. Την αρχή την κάναμε εμείς σήμερα. Πρέπει να ακολουθήσουν όμως και άλλα ποντιακά σωματεία. Η τιμή προς τον Τριανταφύλοβ δεν είναι τιμή προς ένα σοβιετικό στρατηγό μόνο, είναι κυρίως και πάνω απ' όλα τιμή προς ένα Έλληνα του πόντου, ο οποίος άφησε ανεξίτηλο το αποτύπωμά του στην παγκόσμια στρατιωτική σκέψη και στην ιστορία. Επειδή, ευχαριστώ το χειροκρότημά σας, επειδή περίμενα να πούμε μερικά βιογραφικά του στοιχεία, ο Βλαδίμηρος Τριανταφύλοβ σκοτώθηκε τελικά σε αεροπορικό ατύχημα που έγινε στις 12 Ιουλίου του 1931. Στις 14 Ιουλίου, στη δεύτερη σελίδα της Pravda, αναγράφεται και με τίτλο ότι η ζωή σταμάτησε. Έχω το προτζέκτορ, δεν το δείχνει καλά, τη σελίδα της Pravda. Εκείνη την ημέρα σκοτώθηκαν πολλά άλλα 4 υψηλόβαθμα στελέχη, ηγετικά στελέχη της στρατιωτικής ηγεσίας της Ρωσίας και κινήθηκαν και πολλές υποψίες. Γίνεται συζήτηση, μόλον ότι ο Ηλίας, ο αγαπητός μου, έχει και αυτός ψάχνει να δει τι έγινε. Δηλαδή και στις εφημερίδες και η έρευνά μου οδήγησε ότι και σήμερα τίθεται το ζήτημα πώς σκοτώθηκε ο Τριανταφύλοβ. Είναι σκοτεινή, είναι αδιευκρίνιστες οι συνθήκες. Δηλαδή αναφέρεται ότι έγινε ένα αεροπορικό ατύχημα λίγο έξω από τη Μόσχα σε ένα εκπαιδευτικό ταξίδι. Ήταν εμπειρότατος ο πιλότος, αλλά δεν μπόρεσε. Δηλαδή υπάρχουν υπόνοιες για την μετέπειτα σταλινική περίοδο που ακολουθεί. Ήδη έχει ξεκινήσει η σταλινική περίοδος και αυτό που με κάνει εντύπωση και μου ενισχύει αυτή την άποψη, ότι τα βιβλία του Τριανταφύλοβ που μεταφράστηκαν και θεωρούνται οι θεμελιώδεις αρχές, ας πούμε, της σύγχρονης στρατιωτικής σκέψης για πολλά χρόνια επί σταλινικής περίοδου, είχαν βγει από τις στρατιωτικές σχολές της Σοβιετικής Ένωσης. Επανήλθαν μετά. Και αυτό το λένε οι ίδιοι Σοβιετικοί, δεν το λέω εγώ. Υπάρχουν και εφημερίδες πολλές. Άρα δεν έχουμε αποδείξεις, αλλά ας είμαστε λίγο υποψιασμένοι. Ήταν ο μόνος που μιλούσε ενάντια στο Στάλιν. Πρόσωπο με πρόσωπο, δεν το φοβάμαι. Γιατί είχε το μέγεθος που μπορούσε να την παρατεθεί. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε τον Ανάστο Στυλίδη και ο λόγος τώρα τον καθηγητή τον Κώστα Φωτιάδη. Μη φοβάστε, δεν πρόκειται. Πρέπει να συγχαρώ πρώτα όλους. Από τότε που ξεκίνησα να ασχολούμαι με την ιστορία του ποντιακού ελληνισμού,
έχω ειδικούς φακέλους για οποιοδήποτε ήταν ποντιακής καταγωγής και σε αυτούς τους φακέλους όταν βρίσκω κάτι για κάποιον φυλακίζεται και παραμένει εκεί ώσπου κάποια ώρα θα βγει και θα γίνει γνωστή η ιστορία του συγκεκριμένου προσώπου ή οτιδήποτε άλλο. Έτσι και για τον Βλαδίμηρο τον Τριανταφυλλίδη, από πολύ νωρίς ήξερα την μεγάλη προσφορά του, όχι στον ποντιακό ελληνισμό, ήταν ποντιακής καταγωγής. Δεν μπορούμε να τον πούμε ότι είναι ήρωας του Καυκάσου, είναι ήρωας της Σοβιετικής Ένωσης. Δεν είναι των Ελλήνων του Καυκάσου, γιατί από το 1918 πλέον είναι ενσωματωμένος ιδεολογικά στον κορμό της Σοβιετικής Επανάστασης και μάλιστα ενώ η Ελλάδα και εμείς όλοι είμαστε με την πλευρά των Λευκορώσων, ο Βλαδίμηρος πολεμά εναντίον και του Ντενίκη και του Μπράγκελ, εναντίον των θα έλεγα των εχθρών των μηχανισμών εκείνων που θέλουν να σταματήσουν την επανάσταση την Σοβιετική. Για έναν λόγο που ήθελα να ανέβω εδώ είναι γιατί ο Ηλίας ο Τριανταφυλλίδης όταν το 1975 διορίστηκα στο νομό Ημαθίας ως καθηγητής στα ριζώματα και το δεύτερο χρόνο ήμουνα στην Βέρεια. Εκεί γνωριστήκαμε και είχαμε μια άλλη πολύ φιλική και ανθρώπινη επαφή. Γνωρίζω προσωπικά πόσο ακριβά πλήρωσε ο ίδιος τη συγγένειά του με τον Βλαδίμηρο Χαραλαμπίδη, συγγνώμη, τον Βλαδίμηρο Τριανταφυλλίδη, πόσο ακριβά πλήρωσε όλη αυτή τη συγγένεια. Και επειδή του είπα ότι μαζεύω κάποιο υλικό, σήμερα έφερα όλο αυτό το υλικό για να το δώσω στον και να το έχεις εσύ, γιατί εσύ πρέπει να συνεχίσεις να γράψεις για τον μεγάλο, για την κορυφαία αυτή προσωπικότητα, γιατί είναι μεγάλη προσωπικότητα για την ιστορία μας και είναι πράγματι ο μοναδικός. Εδώ δεν δείξατε. Δεν μπορούμε, το έχουμε. Να το δείξω μια στιγμή. Εδώ είναι, αυτό εδώ είναι. Η επιτύχια πλάκα. Η επιτύχια πλάκα, η οποία είναι τώρα έτσι, πριν από λίγα χρόνια. Εδώ είναι. Εδώ είναι. Αυτή η επιτύχια πλάκα, αλλά πριν από λίγα χρόνια δεν ήταν έτσι. Ήταν ακριβώς απέναντι από το μαυσολείο του Λένιν. Εδώ είναι ο παππούς ο Κυριάκος, δεν ξέρω. Αυτός είναι και εδώ υπάρχει αυτή η φωτογραφία, δεν ξέρω αν την έχεις, όπου είναι μαζί με τους κατοίκους του χωριού ο Βλαδίμηρος. Έχω όμως ορισμένα άρθρα που αναφέρονται στο έργο του Βλαδίμηρου, ρωσικά επίσης. Εδώ μια διδακτορική διατριβή που έγινε είναι στα ρωσικά και εδώ είναι η φωτογραφία του η μία και εδώ είναι του παππού. Αυτό όλο το υλικό το έφερα σήμερα γιατί πιστεύω ότι στα χέρια σου θα έχει μεγαλύτερη αξία. Θα ήθελα να πω και κάτι ακόμη, ότι ο Ζούκοφ, αυτό δεν το ξέρουμε, σε καμία σοβιετική εγκυκλοπαίδεια δεν γράφουν αυτές οι σοβιετικές εγκυκλοπαίδειες ότι ήταν η μάνα του ήταν ποντία ελληνικής καταγωγής. Αυτό το γνωρίζουμε από τον μεγάλο φιλόσοφο και ακαδημαϊκό τον Κεσίδη, τον Θεοχάρη. Όχι φιλόσοφο. Ήταν ο ακαδημαϊκός φιλόσοφος της αρχής. Ναι, από τη Σάντα, από την Τσάλκα, ναι. Ο Κεσίδης
Και μάλιστα επειδή ευτύχησα να έχω συχνή επαφή και να το φιλοξενώ και στο σπίτι, ζητούσα πάντα να μάθω καινούργια πράγματα. Μου είπε και μάλιστα στο περιοδικό, ένα σοβιετικό περιοδικό, Νέοι Καιροί, που ας πούμε μεταφράστηκε και στα ελληνικά, λίγα τέτοια βγήκαν και στα ελληνικά αυτού του ρωσικού περιοδικού. Εκεί αναφέρεται στη συνέντευξη που πήρε ο ίδιος από την κόρη του Ζούκοφ, που λέει ότι ήταν ελληνικής καταγωγής. Και εγώ το έχω ακούσει όταν πήγα στη Ρωσία 2 φορές, βρέθηκαν άνθρωποι που επιμένανε ότι είναι μισός Έλληνας. Το λέει ο ίδιος ο Κεσίδης σε συνέντευξη που πήρε την κόρη του Ζούκοφ. Όταν πλέον μπορούσαν, γιατί σε καμιά εγκυκλοπαίδεια δεν λένε ότι είναι ελληνικής καταγωγής, γιατί ήταν μεγάλη ντροπή, ο μεγαλύτερος ήρωας της Σοβιετικής Επανάστασης να μην είναι Ρώσος, αλλά να είναι Έλληνας. Αυτό ήταν ο Στάλιν. Ναι, αλλά δεν λένε όμως ότι είναι ελληνικής καταγωγής. Και κάτι ακόμη, ναι, υπάρχουν αμφιβολίες ακόμη, αν πραγματικά σκοτώθηκε σε άσκηση αεροπορική ή είναι μέσα στους μηχανισμούς μετά το 1929 της κολεκτιβικοποίησης και που αρχίζουν οι συγκρούσεις και μέσα στο εσωτερικό των ηγετών της Σοβιετικής Ένωσης. Μήπως και αυτό είναι θύμα, και το ότι ο πρέσβης πρέπει να ήρθε μετά το 1953. Ωραία. Το λέω αυτό γιατί μετά το θάνατο, ναι ακριβώς, μετά το θάνατο του Στάλιν έρχεται. Το 51 ήταν ο Στάλιν, νομίζω το 53. Ο θάνατος του Στάλιν, θα έλεγα, απελευθερώνει πολλούς και αρχίζουν και αποκαλύπτονται και μιλούν. Και γι' αυτό αυτά που ξέρανε πολλοί Σοβιετικοί και δεν τα λέγανε γιατί φοβόντουσαν στο 1953, μετά το 1953 λέγονται και γι' αυτό ήρθε ο πρέσβης και προς τιμή του ήρθε και έκανε το ελάχιστο που έπρεπε να κάνει απέναντι. Ύστερα από 35 χρόνια. Ναι, ύστερα από 35. Και πώς τον βρήκε κιόλας. Είναι πολύ εύκολο. Είναι πολύ εύκολο. Αυτό είναι άλλη ιστορία. Και πώς τον αγκάλιασε. Με το πρεντάτο. Εντάξει, ήταν πολύ εύκολο. Και τότε είχε πρεντάτο. Θέλω να πω ότι δεν